Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση, θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους και θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Τα επιδόματα Χριστουγέννων, Πάσχα και διακοπών περικόπτονται κατά 30%. Μπορείτε κατηγορηματικά σήμερα να αποκλείσετε ότι στο 2010 δεν θα προχωρήσετε σε αύξηση του ΦΠΑ? Κύριε Δρέμη, θα σας απαντήσω λέγοντας το εξής. Όταν η Νέα Δημοκρατία αύξησε το ΦΠΑ, είδαμε ότι δεν αυξήθηκαν τα έσοδα ή αυξήθηκαν ελάχιστο. Το μείζον ζήτημα αυτή τη στιγμή είναι να ανατάξουμε τους φοροσπρακτικούς μηχανισμούς και να πιάσουμε την παραοικονομία η οποία διαφεύγει. Και γι' αυτό, αν θέλετε, ξεκινήσαμε και όλη αυτή την ιστορία την οποία εγώ αποκάλυψα το κίνημα των αποδείξεων. Αυτό είναι το μεγάλο ζητούμενο. Δεν θα κερδίσει η ελληνική οικονομία από μια αύξηση του ΦΠΑ, άρα δεν είναι κάτι το οποίο σκοπεύουμε να κάνουμε. Την αύξηση των συντελεστών του ΦΠΑ, οι οποίοι διαμορφώνονται από 4,5% σε 5%, από 9% σε 10% και από 19% σε 21%. Κοιτάτε, εγώ νομίζω ότι τα μέτρα αυτά δεν αρκούν. Σίγουρα δεν αρκούν.